Το έκτο είναι δικό μου. Ωραία. Άρα λοιπόν λίγα λόγια θα μας πει ο Γιάννης αύριο για τη. Έλατε κι εσείς πάνω. Παρουσιαστείτε παρακαλώ και μας έχει εδώ ο φίλος. Πείτε λίγο τι δουλειά κάνετε και ποιος είστε. Γεια σας, λέγομαι Θανάσης Μπέλος. Ήμουν πολλά χρόνια πολιτής ειδικών σχολήσεων. Τα τελευταία 7-8 χρόνια έχω ξεκινήσει μια προσπάθεια φέρνοντας προϊόντα από όλη την Ελλάδα, επιλέγοντας εγώ τα προϊόντα από τους παραγωγούς και έχω φτιάξει μια γκάμα από 200 προϊόντα με δική μου ετικέτα. Προσπαθώ όλα αυτά λοιπόν επιλεγμένα να τα δώσω σε επιλεγμένα καταστήματα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχω κάνει μια προσπάθεια και τη συνεχίζω. Ναι, μιλάμε για τρόφιμα, τα οποία έχει να κάνει όποιος έχει κατάστημα με τρόφιμα τυποποιημένα και όποιος έχει επιχείρηση, ξενοδοχείο, γιατί υπάρχουν και τρόφιμα τα οποία μπορούν να δοθούν σαν δωράκια και όλα τα σχετικά. Επειδή λοιπόν έχετε όλοι εσείς τα λεφτά μου, σας έχω φέρει από ένα δωράκι στον καθένα, το οποίο μέσα έχει ένα ενδεικτικό μικρό δωράκι με μια δικιά μου, ένα προφίλ της εταιρείας. Όποιος θέλει μπορεί να μπει μέσα και να δει ό,τι θέλει για μένα. Και ήθελα να ευχαριστήσω τον Μάνο για το βήμα που μου δίνει. Εμείς ευχαριστούμε για τα δώρα. Έχω έρθει άλλη μία φορά και ήθελα να σας πω το εξής. Πρώτον, για μένα δεν νοείται να φύγει κάποιος από εσάς και να μην έχει γνωριστεί με κάποιον άλλον. Να του δώσει την κάρτα του. Θα την κάνουμε την αρχή. Όλο αυτό. Την πρώτη φορά που ήρθα λοιπόν εγώ, απέκτησα 5 πελάτες, γιατί κάνω και εταιρικά δώρα τα Χριστούγεννα όλα αυτά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία να γνωριζόμαστε και όλα αυτά. Και κάτι τελευταίο. Ήθελα να ευχαριστήσω τη γυναίκα μου που δεν βρίσκεται εδώ. Έχουμε ένα μίνι μάρκετ ψιλικατζίδικο και συγχρόνως κάνω και τη χονδρική. Έφυγε εκτάκτως μια κοπέλα, παραιτήθηκε και σήμερα όλη μέρα και αύριο μέρα θα είναι μόνη της στο μαγαζί. Την ευχαριστώ λοιπόν για την... Μπράβο. Μπράβο. Για την ευκαιρία που μου δίνει να είμαι εδώ σήμερα και ήθελα να πω και σε εσάς ότι γυρνώντας από το σεμινάριο του Μάνου, ξέχωρα από όλα αυτά που θα έχετε γίνει πιο σοφοί, θα ήθελα να ευχαριστήσετε τη μάνα σας, τον πατέρα σας που κράτησε το παιδί σας, την κοπέλα σας που δεν τη βγάλατε βόλτα, τους γονείς σας που δεν πήγατε να τους δείτε, γιατί όλοι αυτοί συνεισφέραν στο να είστε σήμερα εδώ. Μπράβο.